Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι, on time, μέρος τρίτο, στην τηλεόραση του Atlas. Στο θέμα το οποίο θίξαμε πριν να σας αφήσουμε για διαφημίσεις, το ελικόπτερο το οποίο έπεσε σε θαλάσσια περιοχή έξω από την Σάμο, συμμετείχε στην επιχείρηση κατάσβεσης. Τελικά 4 τα μέλη του πληρώματος, 3 αλλοδαποί, 1 Έλληνας σύνδεσμος. Το ελικόπτερο έπεσε στα νερά, έπεσε στη θάλασσα. Να δούμε τι γίνεται. Έχει ξεκινήσει η επιχείρηση έρευνας και διάσωσης. Εδώ, στα Καθημά, στη Θεσσαλονίκη, Μεγάλη Πυρκαγιά, σε κατάστημα αθλητικών ειδών στην περιοχή του ΙΚΕΑ, ισχυρές δυνάμεις πυροσβεστικής συμμετέχουν στην κατάσβεση, τουλάχιστον 25 πυροσβέστες. Από τις 4 το απόγευμα που ξέσπασε η φωτιά, έχουν εκενωθεί και όλα τα διπλανά καταστήματα για λόγους ασφαλείας. Παραλαμβάνω, στην περιοχή του ΙΚΕΑ, άγνωστο ακόμη ποιοι λόγοι οδήγησαν στο να έχουμε την φωτιά αυτή. Κακές ειδήσεις, μακάρι να τελειώσουμε γρήγορα και με αυτά. Το σημαντικότερο όσον αφορά τώρα τους αγνοούμενους, να βρεθούν τα 4 μέλη του πληρώματος του ελικοπτέρου που έπεσε στην Σάμο. Αλλάζουμε θέμα. Οι αυξημένες τιμές στα καύσιμα έχουν προκαλέσει και κατακόρυφη αύξηση, φίλες και φίλοι, στα κρούσματα νοθευμένων καυσίμων. Έχουν πολλαπλασιαστεί τα λουκέτα και τα πρόστιμα τις τελευταίες εβδομάδες στα πρατήρια που εντοπίζονται με νοθευμένα καύσιμα. Οι ειδικοί αναφέρουν ότι οι καταναλωτές δεν είναι 100% διασφαλισμένοι κάθε φορά που φουλάρουν το αυτοκίνητό τους με βενζίνη ή με πετρέλαιο. Είναι πολύ δύσκολο έως αδύνατο να προφυλαχθούν από μια βλάβη που θα προκύψει στους κινητήρες των αυτοκινήτων τους εξαιτίας της χρήσης χαμηλής ποιότητας καυσίμων. Συζητάμε το πόσο επικίνδυνο είναι για το αμάξι μας η καύση νοθευμένου καυσίμου με έναν ειδικό, με τον κύριο Δημήτρη Αποστόλου, ιδιοκτήτη συνεργείου αυτοκινήτων. Κύριε Αποστόλου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κύριε Αποστόλου, νομίζω το βασικό, πόσο κακό είναι για το αμάξι, τι ζημιά μπορεί να προκληθεί, όλοι οδηγούμε, εάν βάλουμε νοθευμένο καύσιμο. Κοιτάξτε, αν βάλουμε νοθευμένο καύσιμο από ό,τι είπατε, το πρώτο πράγμα που θα πάθουμε ζημιά είναι στα μπέκ ξεκασμού. Ωραία. Δηλαδή το αυτοκίνητο δεν θα μπορέσει να τροφοδοτήσει το καύσιμο, με τη συνέπεια θα μείνουμε στον δρόμο. Ωραία. Το αποτέλεσμα είναι ότι το κόστος επισκευής ή αλλαγής των μπέκ είναι τόσο μεγάλη αυτή τη στιγμή, η οποία ο κάθε άνθρωπος αδυνατεί να το αντικαταστήσει, έτσι, καταλαβαίνετε με την κρίση που περνάμε. Όταν λέτε μεγάλο, πόσο κοστίζει η αλλαγή αυτών των μπέκ, κύριε Αποστόλου? Κοιτάξτε, να σας πω έτσι μια τιμή στο περίπου, στο το έκαστο, στο κάθε μπέκ, μπορεί να στοιχίσει και 200 ευρώ το ένα. Πόσα μπέκ έχουμε, συγγνώμη? Έχουμε 4 μπέκ σε κάθε κινητήρα. Δηλαδή μπορεί να στοιχίσει 800 ευρώ, μου λέτε? Ναι, 800 ευρώ συν την εργασία και συν κάτι άλλα εξαρτήματα που θα χρειαστούν, έτσι, καταλαβαίνετε τώρα. 1000 ευρώ τουλάχιστον. Ναι. Διαβάζω εδώ σε ένα σχετικό άρθρο ότι οι ζημιές στα πιο σύγχρονα αυτοκίνητα, λόγω των πολύπλοκων ηλεκτρονικών συστημάτων, μπορεί να φτάσει ακόμη και τις 10.000 ευρώ. Σωστά. Αν, παράδειγμα, εισχωρήσει το καύσιμο μέσα στο κινητήρα, το νοθευμένο που μου λέμε, μπορεί ο κινητήρας να καταστραφεί, έτσι. Δηλαδή, αν προχωρήσουμε κάποια χιλιόμετρα και το οποίο, ας πούμε, ξέρουμε το πρόβλημα και το συνεχίζουμε να το προχωράμε το αυτοκίνητο, μπορεί και ο κινητήρας να καταστραφεί με το αποτέλεσμα να έχουμε αυτές τις συνέπειες του ποσού που λέτε. Διαβάζω, λένε μάλλον κάποιοι, ότι μπορούμε να βγάλουμε σε ένα συνεργείο το ντεπόζιτο της βενζίνης και να καθαριστεί. Είναι αυτό κάτι εφικτό? Ναι, είναι εφικτό, απλά χρειάζεται μεγάλη χρονοδιάρκεια, γιατί το κάθε ντεπόζιτο και σε κάθε αυτοκίνητο χρειάζεται πάρα πολύ χρονοδιάρκεια πάνω στο ανυψωτικό και φυσικά και εργασία, έτσι, για να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει και μέσα στο ντεπόζιτο. Ωραία. Ναι. Σε κάθε περίπτωση πάντως είναι πανάκριβο και το ερώτημα φυσικά που τίθεται, κύριε Αποστόλου, είναι αν τελευταία έχουν... Καταρχάς, αν τελευταία έχουν αυξηθεί οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στο συνεργείο σας ή σε άλλα συνεργεία, μιλάτε με συναδέρφους σας με παρόμοιο πρόβλημα? Ναι, εγώ συχνά το αντιμετωπίζω αυτό το πρόβλημα και αλλάζουμε συνεχώς τα φίλτρα καυσίμων με το αποτέλεσμα να προστατεύσουμε τα μπέκ του ψεκασμού που είχαμε πει πιο πριν.
Σήμερα, παράδειγμα, έχω το ίδιο πρόβλημα. Πούμε, εδώ πέρα από το θερμαίνο καύσιμο έχουν βουλώσει τα ΠΕΚ και τα έχουμε βγάλει για να τα πάνε προς επισκευή. Να καταλάβετε. Να δούμε τι θα γίνει. Δηλαδή. Αν και κιόλας θα επισκευαστούμε κιόλας, έτσι. Δεν το ξέρουμε αυτό ακόμα. Καταλαβαίνετε δηλαδή, το κόστος δηλαδή, τώρα της συντήρησης και της βλάβης το οποίο έχει προκληθεί από το θερμαίνο καύσιμο. Πώς το καταλαβαίνουμε εμείς οι οδηγοί αυτό, κύριε Αποστόλου? Κοιτάξτε, ο κινητήρας δυσλειτουργεί με το αποτέλεσμα να βγάζει και ρήπος από πίσω, να βγάζει καπνό, ωραία, άσπρο καπνό φυσικά, όχι μαύρο. Με το αποτέλεσμα το αυτοκίνητο δηλαδή, δεν επιταχύνεται τόσο γρήγορα και μας παρουσιάζει και διακοπές στον δρόμο, να το πούμε έτσι. Πολλές διακοπές κάνει στον δρόμο, που βυχάει που λέμε, να το πούμε έτσι. Να σας πω μια προσωπική εμπειρία. Στο δικό μου αυτοκίνητο, το οποίο έχω παρατηρήσει ότι κάτω από μια συγκεκριμένη στάθμη της Βελώνας, το αυτοκίνητο παρουσιάζει αυτό το ζήτημα. Δηλαδή κάνει διακοπές, ενώ πατάς τον γκάζι δεν επιταχύνει. Κάτι που προφανώς είναι και επικίνδυνο βέβαια. Σημαίνει πως υπάρχει τέτοιο πρόβλημα? Πιθανόν. Πρέπει να ληφθεί όμως αυτό που είπατε και πιο πριν εσείς στο τεπόζιτο. Αν έχουν κάτσει κάτω τα σκουπίδια, ωραία. Με το αποτέλεσμα, όταν φτάνει αυτή η στάθμη που λέτε, να τραβάει κανένα σκουπίδι και να μην μπορεί το αυτοκίνητο να πάρει την κατάλληλη ροή καυσίμου. Ωραία. Τι μπορούμε να κάνουμε, ποια είναι η δική σας συμβουλή ως ειδικού, ώστε να, όσο γίνεται βέβαια, να αποφύγουμε τα χειρότερα, να γλιτώσουμε δηλαδή μια επίσκεψη για τέτοιο λόγο στο συνεργείο σας? Σωστά. Κοιτάξτε, να προτιμούμε καύσιμα τα οποία είναι από εταιρείες μεγάλες. Και μετά από εκεί να κάνουμε σωστή συντήρηση, παράδειγμα, στο φίλτρο πετρελαίου, παράδειγμα που σας ανέφερα πριν, συγγνώμη, το φίλτρο βενζίνης, να το βλέπουμε πιο συχνά, γιατί με αυτό που μας συμβαίνει αυτό το διάστημα, όλοι έχουμε πελαγώσει, να το πούμε έτσι, διαφορετικά. Αυτό. Μα είναι τώρα που μου λέτε ότι έχουν πολλαπλασιαστεί οι πελάτες που έρχονται για τον λόγο αυτό συνεργείο σας, σημαίνει πως υπάρχει εκτεταμένο πρόβλημα στα πρατήρια, κύριε Αποστόλου. Σαφές. Σαφέστατα αυτό που λέτε, ναι, σωστά, σωστά. Μάλιστα. Διαβάζω ακόμη, κύριε Αποστόλου, και θα ήθελα να μου το επιβεβαιώσετε, παρακαλώ, ότι σε αυτά τα χρόνια που περνούμε, τα χρόνια τα δύσκολα, δεν ξεκίνησε τώρα αυτό το φαινόμενο βέβαια, διότι είμαστε 12 χρόνια τώρα στα δύσκολα, πάρα πολλοί είναι οι οδηγοί οι οποίοι αποφεύγουν ή καθυστερούν όσο μπορούν το σέρβις του αυτοκινήτου τους. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ισχύει κάτι τέτοιο αυτά τα χρόνια που είπατε. Γιατί είμαι πολλά χρόνια στο επάγγελμα επάνω, από μικρός δηλαδή. Με το αποτέλεσμα έρχονται, αφού έχουν περάσει τουλάχιστον 1.000-2.000 χιλιόμετρα το σέρβις και κάνουμε μόνο τα απαραίτητα. Δεν κάνουμε κάτι το πάνω, δηλαδή όπως παλιότερα κάναμε κάτι το γενικό σέρβις που λέγαμε. Καταλάβατε? Α, κάνετε απλά δηλαδή κάποια πολύ βασικά πράγματα και όχι αυτό που πρέπει ώστε το αυτοκίνητο να είναι εντάξει. Ναι, να είναι εντάξει και να το προστατεύσουμε αυτό που είπαμε και πιο πριν για τα καύσιμα. Και διάφορα άλλα, ας πούμε, να το πω έτσι. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι αφήνουν το αυτοκίνητό τους και επειδή έχουν αδυναμία πραγματική να πληρώσουν, το κρατάτε εκεί? Δηλαδή δεν μπορούν να έρθουν να το πάρουν οι άνθρωποι? Έχει τύχει και αυτό το γεγονός που λέτε. Έχει τύχει, ναι. Έχει τύχει. Μάλιστα. Τεράστιο ζήτημα αυτό. Ένα, όπως τεράστιο ζήτημα, συνδέεται βέβαια έμεσα με εσάς, αλλά έχει να κάνει με το αυτοκίνητο. Είναι το γεγονός πως, και εγώ το βλέπω αυτό συχνά, πολλοί είναι αυτοί που δεν αλλάζουν τα ελαστικά του αυτοκινήτου τους, κύριε Αποστόλου. Και αυτό είναι κατ' εμέ ακόμη πιο επικίνδυνο, όχι μόνο για τους ίδιους, αλλά και για όλους τους υπόλοιπους. Ναι, αυτό το βλέπω συχνά εδώ πέρα το φαινόμενο, γιατί όταν λέγεται αυτοκίνητο για σέρβις πρέπει να ελέγξουμε τα βασικά στοιχεία του αυτοκίνητου, όπως και τα λάστιχα και τον αέρα από τα λάστιχα, και τους ενημερώνω πάντα ότι τα λάστιχα σας, παράδειγμα, δεν έχουν μεγάλο χρονικό όριο, ας πούμε, για τον δρόμο. Και όλοι μου λένε αργότερα. Είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό, να σας το πω έτσι, σε αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή, που τα αλλάζουν τα λάστιχα, που τους πω εγώ, ας πούμε, παράδειγμα, σαν τεχνικός, έτσι, αυτό μιλάμε. Ωραία. Τα οποία λάστιχα ανά 3-4 χρόνια, ποια είναι η διάρκεια ζωής κατά τη δική σας γνώμη? Η διάρκεια ζωής και βάσει του κατασκευαστή και της νομοθεσίας φυσικά είναι 3-4 χρόνια, δεν είναι για παραπάνω. Αυτό είναι, ναι. 3-4 χρόνια. 3-4 ναι, χρόνια. Σωστά. Μάλιστα. Είναι και αναλόγως και τη μάρκα, έτσι, τη βάζουμε μάρκα, γιατί τώρα αυτή τη στιγμή στην αγορά κυκλοφοράνε πάρα πολλές μάρκες, έτσι, βλέπετε τι γίνεται. Εγώ θέλω να σας πάω κάπου αλλού, το οποίο το διάβασα και δεν το πίστευα. Γιατί, εντάξει, δεν είμαι του χώρου και εγώ εμπιστεύομαι τον,
τον άνθρωπο με τον οποίο συνεργάζομαι στο συνεργείο αυτοκινήτων, αλλά βλέπω εδώ ότι υπάρχουν, λέει, πελάτες οι οποίοι έρχονται σε εσάς έχοντας αγοράσει οι ίδιοι τα ανταλλακτικά για την επισκευή και συντήρηση του αυτοκινήτου τους, τα οποία προφανώς τα έχουν πάρει μέσω διαδικτύου σε τιμές χαμηλότερες. Όμως πολλές φορές τα ανταλλακτικά αυτά δεν πληρούν τις απαιτούμενες προδιαγραφές για την απαιτούμενη οδική ασφάλεια. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ισχύει κάτι τέτοιο, ναι. Μου έχουν φέρει και εμένα σακούλες με πράγματα. Α. Τα οποία ήταν χώρα που προέλευσε από την Κίνα. Τα οποία η κατασκευή και οι προδιαγραφές που λέτε ήταν καμία σχέση με το απαιτούμενο του αυτοκινήτου. Που τα γερμανικά, ας πούμε, που βάζουμε παράδειγμα, γιατί δουλεύω μόνο με γερμανικά αυτοκίνητα, mm-hmm. Δεν ήταν καμία σχέση με το γερμανικό, το ανταλλακτικό που δουλεύω, να το πω έτσι. Θα ήταν πολύ χαμηλής κατηγορίας μετάλλου και καταλαβαίνω ότι τους εξηγώ και αυτοί μου λέγανε τα δικά τους, να σου το πω έτσι. Μάλιστα. Έχουμε παινία τέχνας κατεργάζεται, αλλά όταν μιλούμε για την οδική ασφάλεια, νομίζω θα πρέπει όλοι να δώσουν ένα μεγαλύτερο βάρος, κύριε Αποστόλου. Όπως ένα θέμα τώρα εδώ που μου θίγει ένας τηλεθεατής είναι αυτό του κλιματισμού, του air condition, το οποίο πρέπει να ανανεώνεται, να το βλέπουμε κάθε χρόνο, ειδικά τώρα και με τον κορονοϊό. Σωστά. Κοιτάξτε, βάσει κατασκευαστή, εμείς που δουλεύουμε με τα γερμανικά αυτοκίνητα, ο κατασκευαστής εμάς μας λέει ότι μετά από 2 χρόνια παράδοση αυτοκίνητου, δηλαδή από αντιπροσωπείας, πρέπει κάθε χρόνο να ελέγχουμε το κλιματιστικό μας. Και στην ψήξη, αλλά και στα φίλτρα. Γιατί καταλαβαίνετε τι μικρόβια μπορεί να εισπνεύσουμε μέσα στο αυτοκίνητο. Με τα καυσαέρια που έχουμε, δηλαδή, απ' έξω, έτσι. Αυτό είναι που λέτε, είναι το λεγόμενο φρέον, δηλαδή που προστίθεται ή κάτι άλλο, κάνετε μια συντήρηση του κλιματιστικού ούτως ή άλλως? Κοιτάξτε, πρώτα βλέπουμε το φρέον, αυτό που είπατε εσείς, το ψυκτικό υγρό, έτσι. Και μετά βάζουμε διάφορα σπρέι, εννοώντας καθαριστικά αντικυμητιοκτώνα, το οποίο πρέπει να σκοτώσουμε μέσα τους μύκητες, για να μην εισπνέουμε τα μικρόβια τα οποία είναι στο περιβάλλον. Να σου το πω έτσι. Είναι σημαντικό. Άρα κάθε χρόνο να βλέπουμε και το air condition. Γενικότερα, κύριε Αποστόλου, κάποιος που έχει ένα αυτοκίνητο, μία φορά το χρόνο, δεν μιλώ για τα σέρβις, είναι καλό, θεωρώ, να πηγαίνει στο συνεργείο να το ρίχνουν μια ματιά, έτσι δεν είναι? Είναι καλό και φυσικά, δυστυχώς, εδώ τα τελευταία χρόνια, αυτό που είπαμε και πιο πριν, οι επισκέψεις αυτές έχουν ελαττωθεί. Κοιτάει ο καθένας να βάλει μόνο το καύσιμό του και να πάει το ταξίδι του. Και όταν θα μείνει, μας παίρνει τηλέφωνο και μας λέει ότι, κοιτάξτε, έχω μείνει από τάδε βλάβη. Καταλάβατε τώρα τι είναι, έτσι. Να σου το πω. Καταλαβαίνω. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα, κύριε Αποστόλου. Το γνωρίζουν, το βλέπουν, αλλά από εκεί και πέρα... Τέλος πάντων, έχει να κάνει με την ασφάλειά μας και με την ασφάλεια αυτών που οδηγούν δίπλα μας, το οποίο πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη. Τι να πω, κύριε Αποστόλου, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για τη συζήτησή μας. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ήταν ο κύριος Δημήτρης Αποστόλου, ιδιοκτήτης συνεργείου αυτοκινήτων. Τα ακούσατε, φίλες και φίλοι. Προσοχή στο αυτοκίνητο. Με ενημερώνουν τώρα όσον αφορά στο ελικόπτερο το οποίο έπεσε στη θαλάσσια περιοχή της Σάμου. Έχουμε 2, βρέθηκαν ευτυχώς ζωντανοί. Προχωρούν οι έρευνες και για τα υπόλοιπα 2 μέλη του πληρώματος. 2 από τους 4 που επέβαιναν στο ελικόπτερο βρέθηκαν. Μακάρι ζωντανοί να βρεθούν και οι άλλοι 2 συνάνθρωποί μας οι οποίοι δίνουν εκεί τον αγώνα, έδιναν τον αγώνα για την κατάσβεση της πυρκαγιάς. Να δούμε, φίλες και φίλοι, αυτά και για σήμερα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 5.30, on time, τηλεόραση Atlas. Καλό απόγευμα, καλή δύναμη.